πολιτών, το κίνημα Οικολογία Μπροστά και συγχαίρω τον πρωτοστάτη του, Δόκτορα Ανδρέα Μασούρα, για την πρωτοβουλία του αυτή. Συγχαρητήρια και του εύχομαι να προχωρήσει. Ως Οικολογία Μπροστά και τον προτεργάτη φυσικά αυτής της πρωτοβουλίας, τον Δόκτορα Ανδρέα Μασούρα, και εύχομαι κάθε επιτυχία στο πρώτο Παγκύπριο συνέδριό σας. Εύχομαι να αγκαλιάσει η κοινωνία την πρωτοβουλία αυτή και κάθε καλό στη συνέχεια. Κάθε καλό στις εργασίες του συνεδρίου σας και καλή δουλειά. Η πολιτική οικολογία έχει λόγο ύπαρξης και ευελπιστούμε ότι θα αποδείξει εμπράκτος με ολοκληρωμένες και σύγχρονες εισηγήσεις ότι μπορεί να ενισχύσει και να ενισχύσει τις προσπάθειες. Και στο φίλο του Ανδρέα μια καλή σταδιοδρομία στην κίνηση που έχει δημιουργήσει μέσα και την επαναλαμβάνω μέσα στην επαρχία μας. Ευχαριστώ. Πολλά από τα οικοσυστήματα της γης βρίσκονται σε κρίσιμο σημείο καμπής, εξάντλησης ή μη αναστρέψιμης αλλαγής. Ως Κυπριακός Ελληνισμός ζούμε την παρακμή της ανάλυσης των φαινομένων και των γεγονότων. Ζούμε την απουσία του έγκαιρου προληπτικού προγραμματισμού και του γρήγορου συντονισμού. Η δική σας δεξαμενή σκέψη πρέπει να γίνει γέφυρα μεταξύ της επιστημονικής σκέψης και της πολιτικής. Γι' αυτό αυτά τα οποία λέμε εδώ σήμερα και με προστάρει την κίνηση του Ανδρέα του Μασούρα, είστε ευπρόσδεκτοι όλοι. Και την ευχαριστία μας, αλλά και τις καλύτερες μας ευχές προς τον κύριο Ανδρέα, Δόκτωρο Ανδρέα Μασούρα για την πρωτοβουλία του. Ανδρέα, είναι δύσκολο αυτό που προσπαθείς να κάνεις, γιατί έχεις να αντιμετωπίσεις και τα κόμματα από τη μια. Ο Ανδρέας Μασούρας δήλωσε πρόσφατα ότι η οικολογία θα πρέπει να γίνει το κοινό μας όχημα. Ότι η πολιτική οικολογία έχει να διαδραματίσει σήμερα όσο ποτέ άλλοτε ένα βαρισίμαντο ρόλο προς τον εξυγχρονισμό της κοινωνίας μας. Από την πρώτη στιγμή της εξαγγελίας του νέου κινήματος ξεκαθαρίσαμε ως ομάδα ένα πράγμα. Δεν θα προχωρήσουμε στη διαμόρφωση κομματικών δομών. Να υπενθυμίσω κάτι που τόνισα αρκετές φορές. Η συμπεροχικότητα και η εναλλαξιμότητα αποτελούν δύο από τις πιο βασικές ιδεολογικές θέσεις του νέου κινήματος. Θέσεις οι οποίες πηγάζουν άλλωστε μέσα από τη φιλοσοφία της πολιτικής οικολογίας. Δύο θέσεις για τις οποίες θα αγωνιστούμε αφού τις θεωρούμε ως βασικά συστατικά στοιχεία λειτουργίας του δημοκρατικού πολιτεύματος. Μας τιμά η παρουσία σας εδώ και θα δώσουμε τον δύσκολο αγώνα για να μην σας απογοητεύσουμε.